Το ιδιωτικό κτέο Car Control ξεκίνησε τη λειτουργία του στον Ταύρο στα τέλη Οκτωβρίου του 2008. Γρήγορα έγινε γνωστό στην περιοχή και καταξιώθηκε στην συνείδηση των πελατών του σαν ένα κτέο που διακρίνεται για την αξιοπιστία, την αποτελεσματικότητα, την ταχύτητα του τεχνικού ελέγχου, τις ανταγωνιστικές του τιμές και την άνεση των χώρων αναμονής. Το κτέο Car Control έχει άδεια λειτουργίας από το Υπουργείο Μεταφορών, Υποδομών και Δικτύων για τον αρχικό και περιοδικό τεχνικό έλεγχο επιβατικών οχημάτων μέχρι 8 θέσεων και φορτηγών με μέγιστο φορτίο μέχρι 3,5 τόνους, καθώς και για τον έλεγχο ταξί και ασθενοφόρων. Επίσης για τους ειδικούς ελέγχους εκπαιδευτικών και οχημάτων που χρησιμοποιούν και το υγραέριο ως καύσιμο. Από το 2012 στο χώρο του κτέου Car Control διενεργούνται και τεχνικοί έλεγχοι δικύκλων.